Hello, friends. This is James talking into a pink microphone. Hey, what's up? This is Chris from Slipknot. Hi, this is World Dane, and you're watching TV War. Hey guys, this is Michael from Opeth. Hi, this is Thomas Lindberg. I'm Adrian Smith. And this is Dave Murray. I'm Maiden. This is John Schaefer from Iced Earth. This is Joe from Gojira. This is Thomas from Camelot. Hello, you're watching Mad TV, TV War with this is Lemmy from Motorhead telling you this. Στο TV War του Mad και του Metal Hammer, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, και στα χέρια μου είμαι πολύ χαρούμενος που κρατώ μετά από πάρα πολλά χρόνια ένα νέο άλμπουμ από τους Acid Death. Το Eidolon κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό και στο στούντιο εδώ φιλοξενούμε τον frontman του συγκροτήματος, τον Σάβα. Καλησπέρα, Σάβα. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Μια χαρά. Σάβα, ειλικρινά, πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που έχουμε νέο άλμπουμ από τους Acid Death. Το συγκρότημα έχει 1-2 χρόνια από τότε που ενεργοποιήθηκε και πάλι και το νέο άλμπουμ επιτέλους κυκλοφορεί, αλλά θα ήθελα να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι ήταν αυτό που σε όθησε εσένα και τον Ντένι να ξαναβάλετε μπρος τους Acid Death? Το πρώτο και βασικό θέμα, ο πρώτος και βασικός λόγος ήταν ουσιαστικά η αγάπη για αυτό το πράγμα. Για αυτό που γινόταν. Ξέρεις τι είναι, σε ρωτάω, γιατί όλα αυτά τα χρόνια δεν ήσταν ανενεργοί. Έπαιζες εσύ με άλλη μπάντα, έπαιζε ο Ντένις με τους Infidel. Δηλαδή, τι ήταν αυτό που σας έκανε να πείτε, παιδιά, Acid Death? Όντως, εγώ ήμουν στο Kinetic, ο Ντένις ήταν και είναι ακόμα στους Infidel. Αλλά παράλληλα, αυτό το πράγμα το αγαπούσαμε. Με αυτό, αν θες, πορευόμασταν. Ήταν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μας. Η πρώτη επαφή που ξεκίνησε το 2009 για το αν μπορούμε και τι θα μπορούσαμε να κάναμε έμεινε κάπως έτσι και ολοκληρώθηκε τελικά το 2010. Απλά είπαμε, να δούμε ρε παιδιά, μπορούμε. Καταρχάς υπάρχει από μέρους μας ενδιαφέρον τελικά, ασχέτως στις κουβέντες τι γίνεται. Και με 2 καινούργια μέλη, τον Κώστα Αλεξάκη, drummer των Kinetic, και ένα φαν της εποχής τότε, τον Κώστα τον Γκάσκ, κιθαρίστα, ξεκίνησε το ταξίδι πάλι. Θα έλεγες πως μουσικά οι Acid Death συνεχίζουν από εκεί πέρα που σταμάτησαν με το Random Manifest, ή όλα αυτά τα 10 χρόνια τα οποία μεσολάβησαν άσκησαν μια διαφορετική επιρροή πάνω σας και το νέο άλμπουμ ακούγεται διαφορετικά από ό,τι ίσως θα περίμενε κάποιος τότε? Κοίταξε, οπωσδήποτε 10 χρόνια ήταν αρκετά. Ναι. Αλλάξανε πολλά πράγματα και εμείς οι ίδιοι αλλάξαμε σαν άνθρωποι. Και σίγουρα το είδωλο είναι αρκετά διαφορετικό και από το Random Domes Manifest αλλά και από το Piece of Mankind. Δεν συζητάμε φυσικά για τις πρώιμες δουλειές. Αλλά είναι, πιστεύουμε, η συνέχεια του Random Manifest. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι βρίσκεται στην ίδια, σε αντίστοιχη θεματολογία και είναι απλώς πιο τσαμπουκαλεμένο. Είναι πιο ομό, να το πω διαφορετικά. Είναι πιο προς το death metal. Τότε στα 90's σας λέγανε progressive death metal, το δέκες, αυτό σε ικανοποιεί αυτή η ορολογία, αυτή η ταμπέλα? Σαφώς οι ταμπέλες χρειάζεται για να μπορούμε να συνεννοηθούμε έτσι. Και σίγουρα ισχύει ακόμα αυτή η ταμπέλα. Εντάξει, απλά υπάρχει μια διαφοροποίηση αν θες. Είναι η τρίτη περίοδος της μπάντας, όπως λένε, η οποία, εάν η πρώτη ήταν The Thrash Death Days, η δεύτερη Progressive Death Metal, η συγκεκριμένη είναι still Progressive but more Death Metal. Σου καταλαβαίνω. Μίλησες νωρίτερα για την θεματολογία του είδωλων. Η Acid Death ποτέ δεν ήταν ένα συγκρότημα το οποίο έλεγε για εντόστια και για... Όχι. σε χαρπαλιασμένα κεφάλια και τέτοια έτσι. Δηλαδή Death Metal μεν, αλλά πιο σκεπτόμενο αν θέλεις τυχουργικά. Θεματολογικά, αν θες, είμαστε στην τρομακτική εντός εισαγωγικών πλευρά της ζωής, με αληθινές ιστορίες, με φανταστικές ιστορίες κτλ. Αρκετά λυρική, αν θες, όπως και στο παρελθόν, για όσους είχαν παρακολουθήσει τους στίχους μας. Και στην προκειμένη το είδωλον, σαν ομώνυμο κομμάτι, είναι επηρεασμένο από μυθιστόρημα. Είναι ουσιαστικά η ιστορία της λατρείας μάλλον που απολάμβανε ένας στρατιλάτης, ένας στρατηγός από τους στρατιώτες του, τους υποτακτικούς του, και η όλη παρακμή την οποία βίωσαν εξαιτίας του διαστραμμένου του χαρακτήρα. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο κάλλιστα θα μπορούσε να είναι στην καθημερινή μας ζωή, ας πούμε, μια ιστορία στην καθημερινή μας ζωή.
Ακούγεται λίγο τρελό σε κάποιον ο οποίος είναι έξω από το χώρο. Πώς μια παρέα από μουσικούς οι οποίοι βρίσκονται πάνω από 20 χρόνια στο κουρμπέτι αποφασίζουν να ξαναβγούν σε μια διαλυμένη παγκοσμίως δισκογραφία από μια πιο διαλυμένη χώρα σαν την Ελλάδα. Αυτό είναι το μεγάλο ρίσκο που λέμε. Έχεις δίκιο σε αυτό. Εντάξει, το ότι δισκογραφικά τα πράγματα δεν πάνε καλά, αυτό είναι γνωστό. Από την άλλη όμως υπάρχει και αυτό που λέμε μουσική. Υπάρχει και αγάπη για αυτό το πράγμα που λέγεται μουσική, η αγάπη για δημιουργία. Εκεί χτυπάει ο καθένας, όχι από εμάς μόνο, από τον οποιονδήποτε θα μπορούσε να ξεκινήσει, ας πούμε, να κάνει αυτό το ταξίδι. Εκεί στηριχτήκαμε κι εμείς. Και φαντάζομαι ότι όσο αφορά τη διαλυμένη χώρα, ας πούμε, ήδη προσπαθώντας να χτυπήσουμε κάποιες πόρτες για κάποια φεστιβάλ ή για κάποιες περιοδίες, λαμβάνουμε μηνύματα του επίπεδου, παιδιά, καθίστε να δούμε τι θα γίνει με εσάς εκεί κάτω και τα συζητάμε. Βλέπετε τα πράγματα είναι αρκετά ζόρικα πλέον τη σήμερον ημέρα. Αλλά υπάρχει και η μουσική πάνω απ' όλα. Η βάση. Άμα υπάρχει η βάση, εντάξει, όλα τα υπόλοιπα κάπου παρακάτω μπορούμε να πάμε και στην άκρη πλέον. Είσαι πάνω από 20 χρόνια στην ελληνική μουσική σκηνή, διάφορα συγκροτήματα, πάρα πολλές συναυλίες. Τι είναι αυτό που παίρνεις πίσω από αυτή την ενασχόλησή σου? Όπως και όλοι, πιστεύω, στον χώρο. Έστω αυτό το ένα χειροκρότημα, ας πούμε, έστω ένα mail από ένα φαν, ας πούμε, ότι παιδιά, μας άρεσε η δουλειά, μου άρεσε η δουλειά. Είναι αυτά τα λίγα πραγματάκια που πρακτικά στηρίζουν αυτό το οποίο κάνει οποιοδήποτε από εμάς. Αυτή είναι η απολαυή μας, αν θες. Ή ακόμα και το να δεις, ας πούμε, τη δουλειά σου για την οποία έχεις κοπιάσει, να τη δεις εκτυπωμένη εντός εισαγωγικών και να την ακούσεις στο CD player σου. Είναι και αυτή η αμοιβή. Και από εκεί και πέρα φυσικά, ό,τι άλλο προκύπτει, είτε από συναυλίες είτε από οτιδήποτε, φυσικά είναι καλοδεχούμενο. Ωραία, μίλησε μου λίγο για το τεχνικό κομμάτι του Ειδωλών, πού γράφτηκε, πώς γράφτηκε. Η παραγωγή χωρίστηκε σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος, τα τύμπανα, ουσιαστικά γράφτηκαν στο Deva Sounds, με το Φώτη Μπερναντός, τον Septic Flesh, με τη βοήθειά του, δηλαδή στην κονσόλα και στην επεξεργασία. Και όλα τα υπόλοιπα, κιθάρες, μπάσο, φωνές, mixing και mastering και πλήκτρα, έγιναν ουσιαστικά σε δικό μας χώρο, λέγεται SIA Recordings. Την παραγωγή την αναλάβαμε εγώ με τον Κώστα τον Γκάστ, οι δυο μας δηλαδή. Και πρακτικά η όλη ιστορία κράτησε περίπου 5 μήνες, οι οποίοι περάσανε σαν νερό, ας πούμε, χωρίς κανένα άγχος, χωρίς τίποτα. Με αρκετό ξενύχτη βέβαια και δουλειά, αλλά χωρίς να πούμε ότι παιδιά βαλτώσαμε, κάτι πρέπει να γίνει. Έχεις ζήσει εσύ τις εποχές όπου πήγαινες στο στούντιο για να γράψεις, ενδεχομένως να γράφετε και αναλογικά τα πρώτα χρόνια, να πάει σήμερα ένας να γράψει κιθάρες, να πάει αύριο άλλος να κάνει τα φωνητικά, μια διαδικασία η οποία ίσως να φαινόταν ατελείωτη. Πόσο πιο λειτουργικό είναι για τα συγκροτήματα σήμερα το ότι μπορούν να γράφουν στη δική τους έδρα μουσική? Είναι, αν θες, το α και το ω πλέον. Γιατί γνώση υπάρχει. Αν θέλει να ασχοληθεί κάποιος με τη δουλειά του ουσιαστικά, να τη φτιάξει και μόνος του, γνώσεις μπορεί να βρει. Υπάρχουν αρκετές δυνατότητες. Σίγουρα η τεχνολογία έχει προχωρήσει πολύ και την οποία φυσικά μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε υπέρ μας. Και έχεις και αν θες και την πολυτέλεια εντός εισαγωγικών, ότι και αν ακόμα πάει κάτι στραβά, να μπορείς να το ξαναφτιάξεις χωρίς να γονατίσεις οικονομικά. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στις μέρες μας που πλέον καμία ή σχεδόν καμία από τις εταιρείες δεν πληρώνει παραγωγή. Οι περισσότερες σχεδόν όλες οι παραγωγές είναι πλέον αυτοχρηματοδοτούμενες. Πάρε το έτοιμο και βγάλτε. Μάλιστα. Λοιπόν, Σάβα, που λες, ακούγοντας το νέο άλμπουμ των Acid Death, το Είδωλων, αυτό το οποίο προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι το εξής, πως μέσα σε όλο αυτό τον όγκο από κιθάρες και τα επιθετικά death metal φωνητικά, αυτό το οποίο μένει στον ακροατή είναι ότι υπάρχουν τραγούδια τα οποία μπορεί εύκολα να τα εντοπίσει, μπορεί άνετα να ακολουθήσει τον ρυθμό τους, την μελωδία τους, την εξέλιξή τους. Υπάρχει διαφορετικότητα ανάμεσα στα τραγούδια, αλλά παρόλα αυτά το όλο αποτέλεσμα, οι 10 συνθέσεις καταφέρνουν και δημιουργούν ένα ενιαίο κλίμα, έναν ενιαίο ήχο. Μπορεί να είστε death metal με progressive στοιχεία, αλλά νομίζω πως το κοινό στο οποίο απευθύνεστε δεν είναι αμιγώς death metal. Νομίζω πως κάθε οπαδός του heavy metal μπορεί να ακούσει, να ταυτιστεί και να βρει πολλά πράγματα εδώ μέσα. Έχεις δίκιο σε αυτό.
Και όσο αφορά τη δομή όπως το ανέφερες, ήταν αυτό το οποίο προσπαθήσαμε να δώσουμε. Δηλαδή, έναν live δίσκο που να μπορεί να αποδοθεί και live από την αρχή μέχρι το τέλος, και έναν δίσκο τον οποίο οποιοδήποτε θα μπορούσε να τον ακούσει, να τον δει εντός εισαγωγικών σαν ταινία. Δηλαδή, βάζω να δω μια ταινία που δεν ξέρω την υπόθεσή της, να δω πώς εξελίσσεται. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε. Θέλω να πιστεύω ότι το δώσαμε. Εν μέρει, βέβαια, ο κόσμος θα το κρίνει. Αυτό. Από εκεί και πέρα, σίγουρα δεν απευθύνεται, αν θες, μόνο σε death metal κοινό. Απευθύνεται γενικώς στο heavy metal κοινό. Πιστεύουμε ότι οποιοδήποτε μπορεί να βρει στοιχεία ενδιαφέροντα μέσα. Ασχέτως αν το είδος ουσιαστικά είναι ακραίο. Είστε ιδιαίτερα ενεργοί στον συναυλιακό τομέα. Τι ετοιμάζετε? Από μέσα Οκτώβρη στοχεύουμε να ξεκινήσουμε τις live εμφανίσεις στα πλαίσια μιας ελληνικής περιοδίας. Τώρα κάνουμε τις πρώτες επαφές και σιγά σιγά να αρχίσουμε να χτυπάμε τις πόρτες για κάποιο φεστιβάλ, για κάποιο slot σε κάποιο tour στο εξωτερικό. Βέβαια, όπως σου είπα, είναι λίγο περίεργα τα πράγματα τώρα, γιατί ακριβώς η εικόνα που εκπέμπει η Ελλάδα δεν είναι και η καλύτερη δυνατή, οπότε και όλοι είναι αρκετά επιφυλακτικοί. Ελπίζουμε να εξελιχθούν διαφορετικά τα πράγματα. Ωραία. Θα δούμε το Inside My Walls, το οποίο έρχεται live από την... Έρχεται live, πεντακάμερο από την εμφάνισή μας το Δεκέμβριο του 2011 με τους Coroners, στο Γκαγκάριν. Αυτό. Ωραία. Σάβα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ στο TV War. Καλή συνέχεια. Τσεκάρετε το νέο άλμπουμ των Acid Death, Είδωλων. Κυκλοφορεί. Ο κόσμος μπορεί να το προμηθευτεί γενικώς. Το βρίσκει και στα μαγαζιά εντός Αθηνών και σε mail orders από την Noise και κατευθείαν τη δισκογραφική μας. Μέχρι και πιθανότατα σε 2 εβδομάδες από τώρα θα υπάρχει και το official site που θα μπορεί να το βρίσκει και από εκεί. www.aciddeath.net. Ωραία. Γενικώς υπάρχει. Μάλιστα. Έχουμε και ακόμα ένα CD και ένα t-shirt των Acid Death, σαν και αυτό που φοράει ο Σάββας. Θα τα δώσουμε σε έναν από εσάς, θα πάρει ολόκληρο το πακέτο, και το album και το t-shirt, με SMS στο 54121, MAD, κενό, TV War, Acid Death και το ονοματεπώνυμό σας, και πάμε επιτέλους να δούμε το βίντεο του παιδιού.